Welcome to Weekly Greek. Let's improve your Greek with today's listening practice. Today's topic is whales and their fascinating world. Listen carefully and don't worry if you don't understand everything. You will find the full transcript, vocabulary and quiz through the link in the description below. Πάμε! Καθώς ταξιδεύουμε βαθιά μέσα στους ωκεανούς, συναντάμε ένα από τα πιο εντυπωσιακά πλάσματα της γης, τις φάλαινες. Οι φάλαινες είναι θηλαστικά που ζουν στο νερό, αλλά όπως και εμείς αναπνέουν αέρα και χρειάζονται οξυγόνο για να επιβιώσουν. Υπάρχουν πολλά είδη, όπως η γαλάζια φάλαινα, το μεγαλύτερο ζώο που έχει υπάρξει ποτέ στον πλανήτη. Οι φάλαινες ανήκουν στα κοιτώδη και χωρίζονται σε δύο βασικές κατηγορίες. Τις φάλαινες με μπαλένες και τις φάλαινες με δόντια. Οι φάλαινες με μπαλένες δεν έχουν δόντια. Αντί για αυτό διαθέτουν ειδικές πλάκες που τους επιτρέπουν να φιλτράρουν την τροφή τους από το νερό, όπως το κρίλ και άλλους μικροσκοπικούς οργανισμούς. Αντίθετα, οι φάλαινες με δόντια κυνηγούν ψάρια και καλαμάρια και χρησιμοποιούν συχνά ηχοεντοπισμό για να εντοπίζουν τη λία τους. Παρά το τεράστιο μέγεθός τους, πολλές φάλαινες είναι ήρεμα και κοινωνικά ζώα. Ζουν σε ομάδες και επικοινωνούν μεταξύ τους με ήχους που ταξιδεύουν σε μεγάλες αποστάσεις μέσα στο νερό. Ορισμένα είδη, όπως οι μεγάπτερες φάλαινες, είναι γνωστά για τα εντυπωσιακά τραγούδια τους, τα οποία μπορούν να διαρκούν για ώρες. Κάθε χρόνο, οι φάλαινες πραγματοποιούν μεγάλες μεταναστεύσεις, ταξιδεύοντας χιλιάδες χιλιόμετρα για να βρουν τροφή ή για να αναπαραχθούν. Τα μικρά τους γεννιούνται ζωντανά και εξαρτώνται από τη μητέρα τους, η οποία τα φροντίζει και τα προστατεύει μέχρι να μεγαλώσουν αρκετά. Ωστόσο, οι φάλαινες αντιμετωπίζουν πολλούς κινδύνους, όπως η ρύπανση των θαλασσών, τα πλαστικά, τα δίχτυα ψαρέματος και οι συγκρούσεις με πλοία. Επιπλέον, ο θόρυβος στους ωκεανούς μπορεί να επηρεάσει σοβαρά την επικοινωνία τους. Για τον λόγο αυτό, οργανισμοί όπως η International Whaling Commission εργάζονται για την προστασία τους. Οι φάλαινες παίζουν σημαντικό ρόλο στο οικοσύστημα των ωκεανών και αποτελούν ένα ζωντανό θαύμα της φύσης. Είναι στο χέρι μας να τις προστατεύσουμε ώστε να συνεχίζουν να ταξιδεύουν ελεύθερες στους ωκεανούς του κόσμου. That was the Greek listening practice for today. If you want the full transcript, vocabulary and quiz, check the link in the description. Ευχαριστώ.